φλαμίγκος, ένας λευκοτσικνιάς με έναν άργυρο τσικνιά, 2 στάχτοτσικνιάδες. Είναι και ο ψαρετός, είναι ακόμα εδώ. Και στο βάθος, στα ρηχά νερά, πολλά παριδάτια. Γεια σας, είμαι ο Ανδρέα Μπονέτη, φωτογράφος φύσης, βιολόγος, και είμαι σήμερα στη λιμνοθάλασσα της Γιάλοβας, στη Μεσσηνία, για να γιορτάζω το Natura Day. Και για να ξεκινήσουμε θα σας δείξω κάτι που πάντα ονειρευόμουν από μικρό παιδί, δηλαδή για να βλέπω τη φύση από ψηλά όπως κάνουν τα πουλιά. Αφού είδαμε από ψηλά τη λιμνοθάλασσα όπως τη βλέπουμε τα πουλιά όταν πετάνε, θέλω να πω 2 λόγια για το δίκτυο Natura 2000. Είναι ένα δίκτυο προστατευμένων περιοχών, ευρωπαϊκό, που είναι και το μεγαλύτερο δίκτυο σε όλο τον κόσμο. Στην Ελλάδα υπάρχουν 446 περιοχές σε όλη την επικράτεια, που μπορεί να είναι σε βουνά, μπορεί να είναι σε νησιά, μπορεί να είναι υγροτόποι όπως είναι εδώ πέρα, σε πεδιάδες, σε ποτάμια. Γιατί προστατεύονται αυτές τις περιοχές? Προστατεύονται για 2 λόγους. Ένα είναι για τα είδη απειλούμενα, που μπορεί να είναι ζώα ή φυτά, που είναι πολύ ευάλωτα, ή μπορεί να είναι και για οικοσυστήματα, τα ίδια τα οικοσυστήματα. Εδώ στη Γιάλοβα, για παράδειγμα, προστατεύονται διάφορα είδη πουλιών που περνάνε, ιδιαίτερα, και άλλα ερπετά κτλ. Αλλά υπάρχει και ένα οικοσύστημα στη Βοηδοκυλιά πάρα πολύ σημαντικό, που είναι οι αμόλοφοι με τους κέδρους, που είναι πολύ παλιοί κέδροι, μπορεί να είναι και 400-500 χρονών, και αυτά ως οικοσύστημα προστατεύεται από μόνο του.
περιοχές δεν προστατεύονται μόνο και μόνο για τη φύση, αλλά προστατεύονται και για τον άνθρωπο. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό, η φιλοσοφία του Natura 2000 είναι προστασία της φύσης για τον άνθρωπο, όχι μόνο για την φύση από μόνη της. Είναι πολύ σημαντικό να βρεθεί πάντα μια ισορροπία ανάμεσα των δραστηριοτήτων των άνθρωπων και την προστασία της φύσης. Αυτό είναι και το δύσκολο για όλη αυτή την προσπάθεια. Είμαστε τώρα στο κεντρικό σημείο της Λιμνοθάλασσας, όπου υπάρχει το ψηλό το παρατηρητήριο. Αυτό είναι το καλύτερο σημείο για να κάνεις παρατήρηση των πουλιών, επειδή πραγματικά από εδώ πάνω φαίνεται σχεδόν όλη η Λιμνοθάλασσα και είσαι και κοντά στο Βάλτο, αριστερά που είναι ο Καλαμιώνας, όπου κάθονται τα περισσότερα πουλιά. Εδώ είναι που φουλιάζουν οι καλαμοκανάδες, είναι που συνήθως έρχονται τα πουλιά και κρύβονται την ημέρα. Όταν είναι για παράδειγμα στη μετανάστευση που χρειάζονται να ξεκουραστούν και μετά για να φύγουν ξανά το βράδυ. Σε αυτό το παρατηρητήριο έχω περάσει πάρα πολλές ώρες της ζωής μου. Τότε που είχα πρωτοέρθει εδώ στην περιοχή ήταν το 1995 και είχα έρθει για 3 χρόνια να κάνω μια μελέτη για τα πουλιά της περιοχής της Λιμνοθάλασσας. Στο τέλος της τριετία αποδείχτηκε ότι πραγματικά είναι σημαντική η περιοχή. Είναι πολλά τα είδη που περνάνε από εδώ. Μπορεί να μην είναι μεγάλοι αριθμοί όπως είναι και σε άλλους μεγαλύτερους υγροτόπους της Ελλάδας, αλλά παρόλο αυτό είναι αρκετά απειλούμενα είδη. Είχα γράψει και ένα διαχειριστικό σχέδιο, βασισμένο στον οποίο είχαμε ξεκινήσει και ένα live με την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία για την προστασία της περιοχής. Κατά διάρκεια των μελέτων που έκανα για τα πουλιά, είχα και πολύ χρόνο να τραβήξω φωτογραφίες. Τότε ήταν η εποχή που ακόμα δεν υπήρχαν πολλοί άνθρωποι που φωτογραφίζανε στη φύση. Βασικά στην Ελλάδα ήμασταν 4-5 μόνο. Και εγώ ήμουν αρκετά τυχερός γιατί είχα πολύ χρόνο να το κάνω. Και τότε είχα έρθει και σε επαφή με διάφορα περιοδικά στην Αθήνα. Ένα από αυτούς ήταν το National Geographic, που έγραψε πολλά άρθρα για τα πουλιά, για τα φυτά και διάφορα της Ελλάδος. Έτσι είχα ξεκινήσει, είχα πάρει θάρρος να το κάνω πιο σοβαρά και έτσι ξεκίνησα να κάνω επαγγελματική φωτογραφία φύσης. Ως φωτογράφος και βιολόγο είχα γράψει και άρθρα στα περιοδικά, είχα γράψει και βιβλία. Το πρώτο βιβλίο που είχα γράψει ήταν εδώ για την περιοχή της Γιάλοβας, το 1999. Μετά ένα μεγάλο βιβλίο που είχα κάνει μαζί με το WWF το 2008 ήταν αυτός, ο τίτλος είναι 40 φυσική παράδεισοι και ήταν για όλη την Ελλάδα.
η Ελλάδα αυτό που αρέσει εμένα και αυτό που με κράτησε εδώ, γιατί μετά από τα 3 αρχικά χρόνια αποφάσισα να μείνω παραπάνω και δεν έχω φύγει ποτέ βασικά. Τώρα είναι 25 χρόνια εδώ. Η Ελλάδα έχει αυτή τη φοβερή φύση, αυτή τη φοβερή βιοποικιλότητα που δεν υπάρχει αλλού. Στην Ελβετία που έρχομαι δεν έχει τόσο μεγάλη. Είναι πολύ ωραία η Ελβετία, έχει τα βουνά, έχει τις λίμνες, έχει τα πράσινα φυσικά. Αλλά αυτό που βλέπουμε εδώ δεν το έχουμε στην Ελβετία. Μία λίμνα θάλασσα και δίπλα έχει τον όρμο του Ναβαρίνο που έχει ιστορία, το ξέρουμε όλοι τι έχει γίνει εκεί πέρα. Είναι το Παλαιόκαστρο, έχει αρχαιολογία, έχει φύση, έχει τα βουνά, τα ποτάμια, τη θάλασσα, τα νησιά. Έχει μια τεράστια βιοποικιλότητα. Έχει πάρα πολλά ενδυμικά και αυτό ήταν κάτι που με τράβηξε να κάνω το βιβλίο «Το 40 φυσική παράδειση». Γιατί η Ελλάδα έχει το μεγαλύτερο ενδεμισμό σε ολόκληρη την Ευρώπη και έχει, όπου και να πας, ξέρεις ότι μπορεί να υπάρχει ένα ενδυμικό λουλούδι, για παράδειγμα, ή κάποια ενδυμική σαύρα ή κάποιο άλλο ζώο περίεργο. Και είχα τραβήξει πάρα πολλά είδη που υπάρχουν μόνο στην Ελλάδα και δεν υπάρχουν αλλού. Και είχα δώσει έμφαση πάνω σε αυτά στο βιβλίο. Στις προστατευόμενες περιοχές όπου υπάρχουν αυτά τα είδη. Οι περιοχές Natura 2000 είναι αρκετά διαφορετικές η μία από την άλλη, όχι μόνο επειδή διαφορούν από θέμα οικοσυστήματα, από θέμα είδων φυτών και πουλιών και ζωών που υπάρχουν στην περιοχή, αλλά από και το θέμα φυσικά του ανθρώπου, τι πίεση υπάρχει σε εκείνη την περιοχή από τις δραστηριότητες του ανθρώπου. Είναι μερικές περιοχές που είναι κοντά σε οικισμοί που έχουν θέματα με οικοδομές κτλ. Μία λιμνοθάλασσα έχει πιο πολύ δραστηριότητα όσο είναι η αλεία, το κυνήγι και μπορεί να είναι και ο τουρισμός. Εδώ στην περιοχή ο τουρισμός είναι πραγματικά ένα θέμα, όχι πιο πολύ για τη λιμνοθάλασσα, αλλά για τις περιοχές που είναι γύρω-γύρω, για τις παραλίες της περιοχής. Για παράδειγμα, υπάρχει η Βεντοκυλιά. Η Βεντοκυλιά είναι μία από τις πιο όμορφες παραλίες και φυσικά έρχεται πάρα πολλοί κόσμος το καλοκαίρι. Είναι και το Ντιβάρι που είναι η παραλία στο όρμο του Ναβαρίνο. Και ευτυχώς η περιοχή πριν να γίνει το Natura 2000 προστατευόταν ήδη ως αρχαιολογικός χώρος και βλέπουμε πίσω μου τα αρχαία, κάποια αρχαία που ήταν από ένα ελληνιστικό σπίτι και είναι βυθισμένα μέσα σε λιμνοθάλασσα. Όλη η περιοχή έχει πάρα πολλά αρχαία και αυτό έσωσε την περιοχή, γιατί αλλιώς εδώ τώρα θα υπήρχαν ξενοδοχεία, θα γινόταν χαμός. Η ιδέα να κάνουμε αυτό το βίντεο μας ήρθε ως απάντηση στο κοροναγιό, γιατί αρχικά θέλαμε να κάνουμε εκθέσεις φωτογραφικές στους 4 νομούς όπου τώρα τρέχει το live για το Natura, για τις περιοχές Natura, αλλά επειδή δεν μπορούν να γίνουν αυτά, αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι διαδικτυακά και φυσικά ένα βίντεο είναι πολύ καλό γι' αυτό. Εγώ ως Ανδρέα φωτογράφος θα σας δείξω λίγο πώς είναι η καθημερινή ζωή ενός φωτογράφου στη φύση και πάω τώρα να φωτογραφίσω ένα πολύ ωραίο καταράχτη που λέγεται Καλάμαρη, που είναι κοντά στην Κιάλωδα και είναι πάρα πολύ ωραίο το τοπίο γενικά, είναι όλο καλυμμένο από πλατάνια και πάμε.
Είμαι στη Λίμνο Θάλασσα το πρωί, 4:30, ακόμα νύχτα, και πηγαίνω να στήσω την καλύπτρα για να φωτογραφίσω τα πουλιά σήμερα. Πάντα νύχτα πηγαίνω, γιατί έτσι μπορώ να στήσω την καλύπτρα και τα πουλιά δεν με βλέπουν. Το πρωί ξημερώνει και θα είμαι ήδη έτοιμος για να δω τι έχει σήμερα. Είναι Απρίλιο, τότε έχουμε μετανάστευση, δεν ξέρω τι μπορεί να έχει έρθει το βράδυ. Αλλά είναι ένα σημείο που ξέρω ότι πάντα μαζεύει πουλιά. Το ώρα το πρωί, μέσα στην καλύπτρα ακόμα, η μέρα είναι ακόμα μεγάλη, και μόλις κατεβήκανε από πολύ ψηλά, είδα να κατέβουν μια 50 φλαμίγκο, και τώρα όλο κυκλοφορούν πάνω στη Λίμνο Θάλασσα και φωνάζουν και ψάχνουν να βρουν το σημείο που να κατέβουν για να κάτσουν εδώ την ημέρα. Μπορεί και λίγες μέρες πριν να φύγουν πάλι, και μακάρι να γυρίσουν να κάτσουν εδώ μπροστά. Θα ήταν φανταστικό. Η καλύπτρα είναι ένα εργαλείο πολύ σημαντικό για τη φωτογραφία φύσης, γιατί σε βοηθάει να πας κοντά στα πουλιά όπως σήμερα και να μην σε καταλαβαίνουν. Ένα καλό τηλεφακό, μια καλή μηχανή και ένα καλό τρίποδο και είσαι εντάξει, κάνεις τη δουλειά σου. Είναι ωραία μέρα σήμερα. Σήμερα το πρωί είμαι σε ένα σημείο που είναι οι καλαμοκανάδες που φωλιάζουν. Αυτή τη στιγμή ακόμα δεν έχουν μπει στη φωλιά, είναι η στιγμή που ακόμα δεν βερώνουν, και προσπαθώ να τους φωτογραφίσω τη στιγμή που ζευγαρώνουν, που τσακώνονται μεταξύ τους σε διάφορα ζευγάρια, τη στιγμή που προβιώνουν στο νερό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και ήσυχο σημείο εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή ακριβώς είναι το ζευγάρωμα.
Αν κάποιος με ρωτάει πώς ξεκίνησα να κάνω τη φωτογραφία φύση και γιατί επέλεξα να σπουδάσω βιολογία, η απάντηση μου είναι επειδή από μικρό παιδί μου αρέσανε πάρα πολύ τα πουλιά και ιδιαίτερα τα νυχτόβια. Είχα εδώ στο σπίτι στην Ελλάδα που είχαν φτιάξει οι γονείς μου, είχαμε ζευγάρια πρώτα από τιτό, μια άσπρη κουκουβάια και μετά χουχουριστές και φωλιάζανε κάθε χρόνο, ακόμα τώρα φωλιάζουν κάθε χρόνο. Είχα φτιάξει κάποια σπιτάκια, κάποια κουτιά ξύλινα για να φωλιάζουν και κάθε χρόνο τους έβγαζα φωτογραφίες με ένα σύστημα που είχα φτιάξει εγώ. Αλλά φέτος είχα την έκπληξη να βλέπω τους χωριστές να φωλιάζουν πάνω σε αυτή τη κουφάλα από ένα φοίνικα που πέθανε πριν κάποια χρόνια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στην φωτογραφία φύσης να έχεις σεβασμό για τα ζώα, τα φυτά που πας να φωτογραφίσεις. Πρέπει και να τα ξέρεις πολύ καλά, εγώ πιστεύω, γιατί δεν θέλεις ποτέ να πας να κάνεις κάτι, να δημιουργήσεις κάποιο πρόβλημα. Δεν πας κοντά σε ένα πουλί που βλέπεις ξαφνικά είναι πάρα πολύ ανήσυχος, έρχεται κοντά σου, φωνάζει κτλ. Γιατί μπορεί να είσαι και τη στιγμή κοντά σε μια φωλιά, δεν το ξέρεις και θα δημιουργήσεις θέμα. Αυτό πρέπει πάντα να το αποφύγεις. Περπατάω τώρα στο μονοπάτι που ανεβαίνει προς το Παλαιόκαστρο, που είναι ένα παλιό κάστρο που είχαν φτιάξει οι Φράγκοι κατά το 12ο αιώνα και μετά το πήρανε οι Τούρκοι. Είναι ένα αγαπημένο μου σημείο, επειδή εκεί πάνω έχει μια φανταστική θέα προς όλη τη Λιμνοθάλασσα και προς όλη την περιοχή γενικά. Η φοβερή ομορφιά που έχει η περιοχή με το κόλπο του Ναβαρίνου από πίσω, με τη Λιμνοθάλασσα, με τη Βοητοκυλιά, με τις αχτές, με τις ελαιώνες, πώς θα μπορούσαν να μην προστατευτούν. Δεν μπορώ αυτό να το φανταστώ και γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτό το δίκτυο Natura 2000 που προστατεύει περιοχές σαν αυτήν και τις προστατεύει, να το πούμε ξανά, όχι μόνο για τη φύση τους, αλλά και για τον άνθρωπο. Τότε είναι πάρα πολύ σημαντικό, και το τονίζω ξανά, να βρεθεί μία λύση ανάμεσα τις δραστηριότητες των ανθρώπων και την προστασία της φύσης. Είναι το μοναδικό εργαλείο που έχουμε για να αφήσουμε μια φύση πολύ όμορφη και για τα παιδιά μας στο μέλλον. Πιστεύω ότι η φωτογραφία φύσης έχει αρκετή μεγάλη σημασία, γιατί σε έναν κόσμο που έχουμε περισσότεροι τώρα ζούμε σε πόλεις σχεδόν, όχι πια στο ύπαιθρο, και η καταστροφή της φύσης έχει προχωρήσει τόσο γρήγορα στις τελευταίες δεκαετίες, σε αυτόν τον κόσμο έχουμε όσο πιο πολύ ανάγκη να το θυμόμαστε ότι και εμείς είμαστε ένα κομμάτι της φύσης. Και ειδικά σήμερα που έχουμε πια αυτά τα εργαλεία, τα κινητά, τις φωτογραφικές μηχανές ψηφιακές, ακόμα και οι πιο απλές, τα drone, όλα αυτά τα συστήματα που μας βοηθάνε να τραβάμε μια φωτογραφία τώρα ή ένα βίντεο και να το στείλουμε μέσω ίντερνετ στους φίλους μας στην άλλη άκρη του κόσμου, τώρα είναι εποχή να βγούμε. Πάμε όλοι έξω, εσείς που βλέπετε το βίντεο, βγείτε στη φύση και δείξτε μας την ομορφιά που βλέπετε γύρω μας. Να θυμόμαστε, αυτό λέω, να θυμόμαστε ότι είμαστε κι εμείς ένα κομμάτι της φύσης, έχουμε ανάγκη να την προστατεύσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και
Εκεί που λέγαμε για τους νέους που θα ήθελα να τους δω στη φύση να φωτογραφίζουν με τα καινούρια τα συστήματα, ορίστε δύο παιδιά της περιοχής που ανεβήκανε στο κάστρο και πετάνε το drone τους. Είμαι σίγουρος ότι οι εικόνες τους θα τις δείξουν αμέσως μετά στο Facebook ή στο Instagram τους. Είναι μια μεγάλη ελπίδα για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά.